Βλέπουμε εδώ τη λίμνη. Ελπίζουμε να βγούμε. Κατά λάθος μπήκαμε. Έχει βουλιάξει το μισό αμάξι. Έλα να βγούμε. Δείτε που πάει το Σουμπαρού. Έπιζε. Δεν πατάει καθόλου, δεν πατάει. Φυσικά δεν σταματάμε. Την πατήσαμε. Τι γίνεται εδώ. Κόλλησε. Παμ. Πολύ λάσπη. Διονύση, πολύ λάσπη. Θα πιάσει. Το έχουμε σπάσει να μάξει. Και παιδιά το παθούν το φαγό, θα παίξουμε.